Βρισκόμαστε στο Mobile World Congress της Βαρκελόνης. Είμαι ο Πάνος Μπόμπολας από το thegang.gr και αυτή τη στιγμή στοχεύω με την κάμερα τα δύο από τα τρία Nokia τηλέφωνα της οικογένειας X, τα οποία παρουσιάστηκαν πριν λίγη ώρα και τα οποία τρέχουν σε ένα περιβάλλον το οποίο είναι κρυφό Android. Λοιπόν, αυτό είναι το Nokia XL, το μεγάλο της παρέας. Αυτό εδώ είναι το Nokia X Plus. Είναι ολόιδιο με το Nokia X, μόνο που έχει μεγαλύτερο αποθηκευτικό χώρο και τη δυνατότητα για microSD. Λοιπόν, πρόκειται για τρεις συσκευές, βλέπουμε τις δύο επαναλαμβάνω, οι οποίες θα κοστίζουν από 90 έως 120 ευρώ ή κάτι τέτοιο, λίγο περισσότερο ίσως λόγω του ΦΠΑ της Ελλάδας. Βλέπετε ότι έχουν κάτι που θυμίζει Windows Phones, αλλά ουσιαστικά είπαμε είναι ένα και καλυμμένο Android. Εδώ ίσως θα είναι καλύτερα. Τρέχουμε κάποιες δημοφιλείς εφαρμογές στα Android smartphones, μόνο που εδώ για να τις αποκτήσετε μπαίνετε σε ένα άλλο κατάστημα εφαρμογών και όχι στο Play Store της Google. Η Google υποτίθεται δεν έχει ιδέα για αυτό εδώ που έχει συμβεί. Είπαμε είναι low budget συσκευές. Για low budget συσκευές είναι καλοφτιαγμένες. Είναι λίγο έτσι τουβλάκια, αλλά είναι ευχάριστα τουβλάκια, έτσι καλοφτιαγμένα και στιβαρά. Δείχνουν σαν παιχνίδια υψηλής ποιότητας. Τα χρώματα είναι τα γνωστά pop χρώματα που χρησιμοποιεί εδώ και καιρό η Nokia. Πάμε γρήγορα να πούμε τα specs. Το Nokia X, το οποίο είπαμε δεν βλέπουμε εδώ, αλλά είναι ολόιδιο με αυτό εδώ. Όπως και αυτό λοιπόν έχουν οθόνη 4 inch με ανάλυση 800x480. Ήρθε και η μουσική τώρα για να μας καταστρέψει. Πάμε. 512 RAM και 4 GB αποθηκευτικό χώρο, μικρή μπαταρία στις 1500 mAh. Το Nokia XL που βλέπουμε εδώ έχει 5 inch οθόνη, ανάλυση 800x480, δύο κάμερες, 5 MP πίσω και 2 μπροστά, και τρέχει σε διπύρινο επεξεργαστή Snapdragon. Αυτά για τις παρουσιάσεις της Nokia από τη Βαρκελόνη, και λίγο πριν αρχίσουμε να χορεύουμε, ο Πάνος Μπόμπολας. Γεια χαρά!